Δεν κάνουμε κάτι που είναι μετρημένο με το χρονόμετρο και τώρα ατάκα και μπήκε η γυναίκα του άλλου και τον απαντήσει. Δεν είναι τέτοιο θέατρο. Είναι λίγο πιο πολύ πώς του έρχεται. Υπάρχει ο σκελετός και μετά όλο το άλλο μπαίνει εκεί πάνω. Γύρω από το σκελετό. Ναι. Και την πήγαμε να την πατήσουμε και το σκελετός επειδή ήρθαμε στο αποθήκευμα πέρυσι μέσα στις ροές και λέμε. Μα βγήκε αβίαστο το ότι είμαστε σε πιο κυριλές θέατρο και καλά. Οπότε πρέπει να είναι πιο παράσταση αυτό το πράγμα με σκελετό και είσοδο, έξοδο και το ένα αυτό το πράγμα. Και έτσι την πατήσαμε στην αρχή και ευτυχώς το βρήκαμε και το διορθώσαμε. Δηλαδή πιο αυθόρμητα πράγματα. Λίγες ώρες πριν την πρεμιέρα. Εγώ θα έλεγα ότι δεν είναι ούτε το ένα ούτε το άλλο. Έχει λίγο στοιχεία stand-up, έχει κάποια στοιχεία. Δεν έχει στοιχεία. Το μόνο στοιχεία παράσταση που έχει είναι ότι αγοράζουν εισιτήρια. Και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ότι κάθονται. Ναι, και κάθονται. Το υπόλοιπο δεν έχει τίποτα να κάνει. Και απαγορεύουμε και να πίνουν και να καπνίζουν και να τρώνε μέσα στο θέατρο. Να πίνουν δεν μπορούν. Μέσα στο θέατρο. Μα ήταν όλοι. Α, ναι, μπορεί. Πίστε. Τότε γίνεται πιο πολύ πάντα. Και ο επικίνδυνο είναι το θέατρο. Ειδικά με το ποιο το κάνουμε εμεί τώρα, πάμε πάρα πολύ σοβαρά και σε αυτό θα πει να συγγνώμη σε έναν τέτοιο. Αλλά το στην τηλεόραση είναι σχέση. Μπορούμε να το κόψουμε, να το ξαναπάμε, να το ράψουμε, έχει μοντάζ κτλ. Εδώ ξαφνικά βγαίνουμε στη συλλογινή. Καλά, εσύ είσαι ένα γυμνή το πέρσι. Βγαίνουμε στη συλλογινή. Και άμα είναι μια μέρα που δεν το έχουμε ή ένα από του δεν το έχει, εκφραστούμε πάρα πολύ γιατί δεν... έχουμε μόνο ένα λεπτό σκελετό να πατήσουμε. Και επίση είναι πολύ αμεσότητα. Δεν βλέπει τον άλλο που λε κάτι και δεν γελάει και μένει αμήχανο έτσι και σε κοιτάει και σε καλά. Γιατί δεν κάνει μόνο την τηλεόραση. Και υπάρχει κάτι που κάνει τηλεόραση πολύ πιο εύκολη και ασφαλή, είναι ότι ξέρουμε πόσο. Εμείς προσπαθούμε να είμαστε αρκετά χάλια και χαμηλό επίπεδο, αλλά ξέρουμε ότι και οι άλλοι στην τηλεόραση. Ενώ στο θέατρο, επειδή δεν πάμε στο θέατρο, δεν ξέρουμε. Μπα και οι άλλοι κάνουν κάτι καλό. Και εμείς κάνουμε κάτι χάλια που θα φανεί. Ενώ τηλεόραση δεν φαίνεται. Ευτυχώς φέτος το καλοκαίρι ακούσαμε ωραία πράγματα που μας αναπληρώσουν τα τυπικά κάτι γιουχαρίσματα και τέτοια. Ναι, αισθανθήκαμε πολύ καλύτερα. Είπαμε εντάξει, πάμε. Λέμε εντάξει. Πάμε και φέτος. Βασικά, άμα δεν αρέσει τον κόσμο, έχουμε ήδη την απάντηση. Αφού που κάνουμε είναι πολύ προχωρημένο για την Ελλάδα. Ναι, και ερχόμαστε να το πάμε στο Βερολίνο. Βερολίνο και μετά στην Φιλανδία. Το χήμα δεν σημαίνει ότι είναι γελίο ή σοβαρό. Δεν θέλουμε να κάνουμε κάτι χήμα. Νομίζω είμαστε και κάτι πιο απάνω χήμα. Κάτι λιγότερο. Απλώς έτσι είμαστε, έτσι βγαίνει. Δεν το προσπαθούμε να ωραία θα κάνουμε κάτι χήμα. Δεν ξέρουμε να λειτουργήσουμε και πάρα πολύ αλλιώς πρώτο και επίσης νομίζω ότι το πιο σημαντικό από να είναι μετρημένοι στο χρονόμετρο, η είσοδο, η έξοδο και πότε μπαίνει το φως κτλ. Πιστεύω είναι ότι το τι λέμε. Και αν το λέμε 5 λεπτά αργότερα, 5 λεπτά νωρίτερα ή με τόσο πιο κακό φωτισμό ή όχι, το λέμε το πιο σημαντικό είναι αυτό που λέμε. Λίγο σαν την πύλιο που δεν μας νοιάζει την ελιά. Δεν πειράζει, προσπερνάς την ελιά και κοιτάς το χορό. Αλλά... ούτως ή άλλως, πάντως, εγώ νομίζω ότι με αυτούς, ότι οι τρεις μας, άμα μας πετύχει κάποιος πραγματικά έτσι να καθόμαστε να πίνουμε μια μπύρα, έτσι όπως θα καθόμαστε και θα μου τη λέει ο Γκί, θα λέω εγώ ένα ανέκδοτο στον Δημήτρη και θα γελάει, θα μου πει αυτό είναι μια ιστορία κτλ. Έτσι είναι κάπως, απλά έχουμε και κόσμο από κάτω, οι οποίοι είναι περισσότεροι φίλοι του ανάπηρου. Και γουστάρουν μαζί μας, οπότε αυτό το χήμα είναι αυτό που θέλουμε κι εμείς ουσιαστικά και αυτό που θέλουν και οι άλλοι που έρχονται. Εγώ έχω προσωπικά έχω ερμηνεύσει πάρα πολύ από πράγματα που έχω δει και στη Ζιμπάμπουε και στο παλιό το Κόγκο. Που είναι μεγάλο το βελγικό. Είναι μεγάλο πάντα αυτή η σχολή. Από εκεί έχω ερμηνεύσει, έχω τραφεί. Βασκάλιψε, μαζί τα είχαμε δει αυτά. Την Air Digital. Από πράγματα που έχουν γίνει στο εξωτερικό, χιλιάδες πράγματα. Μην μιλες ονόματα. Όχι, θα πω. Δεν θέλω. Όχι. Αν ήμουν χαρακτήρα στο South Park, θα ήμουν η Ιντέλ Κάρτμαν. Εγώ σου λέω, υπάρχει ένα σημείο. Ο Τίμι. Ο Τίμι. Εγώ θα ήθελα να είμαι ο Τίμι. Αν ήμουν χαρακτήρα στο South Park, θα ήθελα να είμαι ο Γκέι Δάσκαλο. Είναι γενικά την απόψη τρία πλαμμένα περί την ελληνική πραγματικότητα. Εγώ το χωριστάγα το ρατσισμό δεν το έχω. Όντως δεν μπορεί το ρατσισμό και έχω βαρεθεί να τον ακούω. Πραγματικά. Δεν είναι γι' αυτό μιλάει, αλλά δεν νομίζω τον έχουν. Τι έχουν κάνει τίποτα μωρέ με τον ρατσισμό. Γιατί ξέρει για αυτό το κλίμα, τα πήρε θέμα.
Είναι πάρα πολύ το αποκουμπάμε και λίγο στην παράσταση. Είναι πολύ τεράστιο ότι μπορεί ακόμα άνθρωποι ας πούμε, να κρίνουν κάποιον επειδή είναι από διαφορετική. Κάπου γεννήθηκε διαφορετικά ή έχει διαφορετική ας πούμε, πρόσωψη για διάφορα τέτοια. Είναι πολύ, πολύ θλιβερό. Είναι πολλά πράγματα το ότι τα λεφτά που δεν παίρνουν, ποιοι τα παίρνουν τα λεφτά που δεν παίρνουν εμείς. Πολιτικά, σκοπιανό, τα πάντα. Ότι άνοιξε μια εφημερίδα, εμείς δεν το κάνουμε. Βλέπουμε, παίζουμε ως εμείς τις εφημερίδες και πιάνουμε ό,τι πιάνει το χέρι μας. Και η παράσταση, ανάλογα με την εποχή, αλλάζει, προσαρμόζεται. Δηλαδή τώρα έχουμε Ομπάμα, δηλαδή δεν ξέρω αν σε ένα μήνα θα έχουμε ακόμα Ομπάμα. Όχι επειδή θα το έχουν δολοφονήσει, επειδή έχει χάσει το θέμα.